Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα καινούριο μου νέο βίντεο. Ίσως, τέλος. Σήμερα θα δούμε ένα νέο τρέιλερ, δηλαδή, η Βαϊάνα 2. Νομίζω όλοι το ξέρετε, τη Βαϊάνα 2, το τσούβ δηλαδή. Πάμε να το δούμε, χωρίς να μιλάω τίποτα. Δες πάμε. Εσύ ήθελες να έρθεις. Βαϊάνα! Μικρή αδερφή! Μεγάλη αδερφή! Έκανες να γυρίσεις αιώνες. Ήταν 3 μέρες. Πού πηγαίνουμε? Πριν κλέψει ο Μάουι την καρδιά της Στεφίτη, οι προγονείς μας ήθελαν να συνδέσουν το νησί μας με όλους τους ανθρώπους ολόκληρου του ωκεανού. Είναι δική μου δουλειά ως πλοηγός να τελειώσω αυτό που άρχισαν. Βαϊάνα, δείξε στο λαό μας πόσο μακριά θα πάμε. Αυτόν τον Νοέμβριο, Είναι ένα κάλεσμα από τους προγόνους. Κρυμμένο σε μια τρομερή καταιγίδα βρίσκεται ένα αρχαίο νησί. Αν πατήσουμε πόδι στην άμμο του θα σπάσει κατάρα και θα Επίσης ξέχασα 30 Νοεμβρίου Χριστουγεννιάτικα, να ξέρετε. ενώσουμε ξανά το λαό μας. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Μάουι, θα ήθελα τη βοήθειά σου. Να ακούσω ένα τσίχου. από την Disney. Θα καταστρέψουμε και εσάς και την πλοηγό σας. Θα προτιμούσα το τέρας λάμπας. Άου! Άου! Και αν δεν γυρίσεις πίσω? Θα γυρίσω. Στο υπόσχομαι. Ακούω ανθρώπους. Δεν είναι άνθρωποι. Κάκα. Μωρά! Παιδιά, το έχουμε! Εμπρός! Να... Πάρει... Βαϊάνα 2 από την Disney. Στους κινηματογράφους 27 Νοεμβρίου. 28 Νοεμβρίου θα φύγει. Τι λες μωρέ, τι λες. Τέλος πάντων. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή και κουδουνάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.